Χαίρετε αγαπημένοι για άλλο ένα φανταστικό επεισόδιο. Σήμερα θα φτιάξουμε μια τρομερή συνταγή, λες και όλες οι άλλες που είχαμε φτιάξει δεν ήτανε, αλλά ακούστε τι έχω να σας πω. Είναι μια φοβερή συνταγή, αμερικανοερχούμενη θα έλεγα, γιατί έχει μέσα μπέικον, καλαμπόκι κτλ. Είναι φανταστική. Η ονομασία της είναι Bacorn, από το bacon και το corn που είναι το καλαμπόκι. Θα δείτε ότι είναι φανταστικό comfort food, πανεύκολο, πεντανόστιμο. Εγώ την πρώτη φορά που το έφτιαξα ερωτεύτηκα, το αγάπησα. Έχει πολύ λίγα υλικά, πανεύκολα υλικά, πεντανόστιμο, πανεύκολο. Πάμε λίγο να δούμε τα υλικά για να ξεκινήσουμε γρήγορα με τη συνταγή μας. Αρχικά έχουμε το εξής. Θα τσιγαρίσω λιγάκι μπέικον, θα ανάψω το μάτι μου να ζεσταίνεται. Έχω πάρει ένα μικρό τηγανάκι. Κατά προτίμηση πάρτε ένα τηγάνι το οποίο να μπαίνει στο φούρνο, γιατί θα τελειώσουμε το φαγητό στο φούρνο, οπότε δεν υπάρχει λόγος να μεταφέρουμε το φαγητό δεξιά-αριστερά. Αν τώρα δεν έχετε τηγάνι που μπαίνει στο φούρνο, κάνετε όλη τη διαδικασία κανονικά σε ένα τηγανάκι και στο τέλος το βάζετε σε ένα μικρό πύληνο για να μπει στο φούρνο να λιώσουν τα τυράκια που έχουμε από πάνω. Οπότε θα ξεκινήσω κόβοντας το μπέικον για να το τσιγαρίσω. Θα πάρω ένα τεράστιο μαχαίρι. Εμένα μου αρέσει να παίρνω το μπέικον σε κομμάτι για να το κόψω. Είναι λιγάκι πιο ωραίο, το θέλω σε κυβάκια. Αν εσείς θέλετε να πάρετε φέτες, είναι το ίδιο, δεν έχει μεγάλη διαφορά. Οπότε θα ξεκινήσω να το κόβω σε κυβάκια. Συνήθως το μπέικον έχει αρκετό λίπος από μόνο του, οπότε εγώ αρχικά δεν θα προσθέσω στο τηγάνι μου λάδι. Τώρα αν δείτε για κάποιο λόγο το συγκεκριμένο μπέικον που έχετε πάρει δεν έχει αρκετό λίπος, μπορούμε να προσθέσουμε λίγο μια λιπαρή ουσία για να το βοηθήσουμε. Εγώ θα ξεκινήσω τώρα έτσι και βλέπουμε. Αυτή λοιπόν η διαδικασία θα πάρει 2-3 λεπτάκια, λίγο να τσιγαρίσουμε το μπέικον, να βγάλει τις λιπαρές ουσίες που έχει, μέσα στις οποίες μετά θα τσιγαρίσουμε το καλαμπόκι. Δεν θα σας πάρει πολύ ώρα, εγώ το έχω σε μέτρια φωτιά, σιγά σιγά να τσιγαρίσουμε το μπέικον, το αφήνουμε 2-3 λεπτάκια, δεν χρειάζεται να το κουράζουμε. Δεύτερο υλικό μας θα είναι το καλαμπόκι, για να βγάλει και αυτό τα ζουμιά του, λίγο να το τσιγαρίσουμε μέσα στο λίπος από το μπέικον, το οποίο θα του δώσει άλλη νοστιμιά, όπως καταλαβαίνετε, αντί να ρίχναμε το καλαμπόκι σκέτο. Ωραία, εδώ είμαστε μια χαρά, επομένως πάει και το καλαμπόκι μέσα. Και μέχρι να τσιγαριστούν σιγά σιγά, αυτά έχουμε 5-6 λεπτά μπροστά μας. Θα κόψω τα λαχανικά που είναι να μπουν μέσα. Αρχικά θα βάλουμε μια σκελίδα σκόρδο. Θα την ψιλοκόψω. Και ένα κρεμμυδάκι. Και αυτό πολύ λεπτό, ιδανικά μπορούμε να το κάνουμε ένα καρέ. Για να μην το νιώθουμε στο τέλος μες στο φαγητό μας. Ωραία, τα κρεμμυδάκια και τα σκόρδα είναι έτοιμα. Συνεχίζουμε λίγο ακόμα με αυτό εδώ. Σε αυτή τη φάση εδώ πέρα, αν δείτε ότι έχει βγάλει αρκετά λιπαρά από το μπέικον, μπορείτε με ένα χαρτάκι λίγο να τα αφαιρέσετε. Εδώ στη δική μου περίπτωση δεν έχει, οπότε θα το αφήσω. Είναι από το μπέικον που σας έλεγα ότι δεν είναι αρκετά λιπαρό το συγκεκριμένο κομμάτι που είχα. Συνεχίζουμε, θα δυναμώσω λίγο τη φωτιά να το βοηθήσω. Στο ενδιάμεσο θα κόψω και την πιπεριά μου. Για αυτή την ποσότητα εγώ θα χρειαστώ τη μισή. Επίσης την κόβω και αυτή σε μικρά καρέ, γιατί θέλουμε να μας δώσει την νοστιμιά, αλλά να μην την καταλαβαίνουμε στο δάγκωμα. Ωραία, αυτό πάει πολύ καλά. Θα χαμηλώσω πάλι λίγο για να ρίξω μέσα την πιπεριά. Και τώρα θα συνεχίσω εγώ με τον ίδιο τρόπο
Άλλα 2-3 λεπτάκια μέχρι να μαλακώσει λίγο και η πιπεριά μου, να βγάλει δηλαδή τους χυμούς. Σε μέτρια φωτιά συνεχίζω αυτή τη διαδικασία εδώ. Τώρα να πω το εξής, ότι θα μπορούσατε να αντικαταστήσετε το μπέικον με πανσέτα, με κάποιο άλλο κρεατικό, με κάποιο απάκι κριτικό ίσως, επίσης θα γινόταν νομίζω πολύ ωραίο. Γενικά εγώ θα το αντικαθιστούσα με κάποιο άλλο κομμάτι του χοιρινού ή με μπριζόλα ή με κάτι άλλο. Θέλουμε όμως να είναι λιγάκι λιπαρό, γιατί όπως βλέπετε δεν έχω προσθέσει άλλα λιπαρά μέσα στο φαγητό μου μέχρι τώρα. Οπότε θέλουμε να το βοηθήσουμε. Αν βάλετε κάποιο πιο στεγνό κρέας, θα χρειαστεί να το βοηθήσετε με λίγο λάδι στην αρχή. Οπότε τώρα που έχει λίγο μαλακώσει και η πιπεριά μου, συνεχίζω με το κρεμμύδι και το σκόρδο. Πάνε και αυτά μέσα. Και ο λόγος που έριξα πρώτα την πιπεριά είναι επειδή είναι λίγο πιο σκληρό λαχανικό. Θέλει λίγο περισσότερη ώρα για να μαλακώσει, ενώ το σκόρδο και το κρεμμύδι είναι πιο εύκολα. Μαγειρεύονται πιο γρήγορα δηλαδή. Και τώρα έχουμε πάλι μερικά λεπτάκια για να βοηθήσουμε αυτά εδώ. Ωραία. Όσο μαγειρεύετε, εγώ θα προσθέσω και λίγο αλατοπίπερο. Πηγαίνετε λίγο προσεκτικά με το αλάτι, γιατί επειδή θα ρίξουμε μετά τα τυριά, θα αλμυρίσει, οπότε θα το πάω πολύ προσεκτικά. Δεν θα βάλω πολύ. Πιπεράκι βάζετε όσο θέλετε. Του πηγαίνει σε αυτό το φαγητό. Και στο τέλος, αν δούμε ότι παρόλο που έχουμε βάλει το τυρί και λίγο αλατάκι θέλουμε παραπάνω, ρίχνουμε λίγο εξτρά, αν και δεν είναι το ιδανικό, γιατί με αυτόν τον τρόπο το αλάτι θα πάει μόνο πάνω από το φαγητό και δεν θα πάει μέσα στο φαγητό. Σε αυτήν εδώ τη φάση έχουν περάσει άλλα 2-3 λεπτά. Θεωρώ ότι είναι έτοιμο. Αν θέλετε μπορείτε να δοκιμάσετε λίγο με ένα κουταλάκι για να δείτε αν η πιπεριά έχει μαλακώσει, αν και θα ψηθούν λίγη ώρα ακόμα. Και το επόμενο στάδιο είναι να ρίξω την κρέμα. Τώρα εδώ πέρα μπορείτε να βάλετε κανονική κρέμα γάλακτος, μπορείτε να βάλετε κρέμα καρύδας, ό,τι σας βολεύει, απλά θα του δώσουμε άλλη μια λιπαρή ουσία για να δέσει όλο το φαγητό μας μαζί. Θα κάνει κάτι σαν σαλτσούλα και ουσιαστικά τώρα μαγειρεύουμε για 2-3 λεπτάκια μέχρι να δέσει λίγο η σάλτσα. Αν το τηγάνι σας έχει πιάσει κάτω το φόντο, αυτό που λένε, ξύστε το λίγο με την κουτάλα, γιατί ουσιαστικά είναι νοστιμιά. Αυτό το θέλουμε να μπει μέσα στη σάλτσα, να μπει μέσα στο φαγητό. Γιατί θα το έχει πιάσει από το λίπος που έχει βγάλει το μπέικον. Ουσιαστικά εκεί κρύβεται όλη η νοστιμιά δηλαδή του φαγητού. Οπότε θα το αφήσω πάλι για ένα λεπτάκι λίγο να μαγειρευτεί η κρέμα και να δέσει. Ήδη μου τρέχουν τα σάλια, να ξέρετε, θέλω δοκιμή. Ωραία, η σαλτσούλα μου έχει δέσει, θα κλείσω τελείως το μάτι, θα αποσύρω από τη φωτιά για να ρίξω λίγα από τα τυριά που έχω. Εδώ συγκεκριμένα έχω πάρει λίγο τσένταρ, θα βάλω το μισό και λίγο παραπάνω ίσως και λίγο παρμεζάνα. Προφανώς δεν χρειάζεται να σας πω ότι εδώ μπορείτε να βάλετε τα τυριά της δικής σας επιλογής, ό,τι σας αρέσει, έτσι. Θα ανακατέψω λίγο για να πάει το τυρί παντού. Γιατί εκτός από πάνω την κρούστα που θα κάνει, θέλω να έχει και μέσα τυρί. Δηλαδή σε κάθε κουταλιά να έχουμε το τυρί. Και να θυμάστε, όταν έχουμε τυριά στο τέλος του φαγητού που τα προσθέτουμε και τα ανακατεύουμε, το κάνουμε πάντα εκτός φωτιάς, γιατί αλλιώς θα κολλήσει, θα πιάσει πολύ γρήγορα μέσα στο τηγάνι και ενδέχεται να μας καεί το τυρί. Θα πικρίσει, θα καταστραφεί το φαγητό, μετά θα με κατηγορείτε, θα λέτε τι αηδίες μας δείχνεις εδώ πέρα. Ανακατέψαμε και τα τυράκια. Τελευταίο στάδιο, ρίχνουμε μέσα και το υπόλοιπο τυρί που έχουμε και την παρμεζάνα μας και το τσένταρ. Και ουσιαστικά επειδή όλα είναι μαγειρεμένα, δεν χρειάζεται άλλο μαγείρεμα. Απλώς εγώ θα το βάλω στο γκριλ, στο φούρνο για 5 λεπτάκια, ίσα ίσα να λιώσουν τα τυριά. Λοιπόν, είμαστε πανέτοιμοι, το αφήσαμε 5 λεπτάκια για να λιώσουν τα τυριά. Αχνιστό, τσιτσιριστό, ό,τι και να πω είναι λίγο. Θέλω οπωσδήποτε να το δοκιμάσετε. Εγώ θα γαρνίρω και με λίγο μπέικον από πάνω.
Αν θέλετε επίσης μπορείτε να βάλετε και λίγο τριμμένο πιπεράκι ακόμα, λίγο μπούκοβο, οτιδήποτε. Νομίζω είναι τόσο όσο πρέπει και λιπαρό και νόστιμο και πανεύκολο. Δεν έχω κάτι άλλο να σας πω. Θέλω οπωσδήποτε το μαξιλάρι μου. Το μαγικό μαξιλάρι εμφανίστηκε. Θέλω να κάνετε subscribe, θέλω να τρελαθείτε, θέλω να ουρλιάξετε, comments, likes, χαμός, suggestions, οτιδήποτε. Μέχρι την επόμενη συνταγή. Φιλάκια πολλά, σας αγαπώ. Καλή συνέχεια.